στην κουβέντα την οποία κάναμε, γιατί πολλά από αυτά τα οποία λέτε τα επισήμανα κι εγώ. Όμως θέλω να σταθώ σε ένα ζήτημα που είπατε για τη συμμετοχή του λαού στην κυβέρνηση ή όχι. Ο στόχος δηλαδή του κ. Καρατζαφέρη ήταν να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε, γιατί ο κ. Καρατζαφέρης επί της ουσίας ψήφισε και το μνημόνιο για να έρθουν τα χρήματα για να καλύψουμε τις ανάγκες που είχαμε. Όμως σε αυτή τη φάση αυτό δεν είναι αρκετό. Εδώ χρειάζεται άμεσα να συμμετέχει και το λαό σε αυτή τη συγκυβέρνηση, και δεν είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας όπως την προαναφέρατε. Είναι όχι η συγκυβέρνηση, είπαμε τη συμμετοχή της Νέας Δημοκρατίας, δεν με κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Στην αρχή είπατε είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Όχι, ίσως να έγινε λάθος. Όχι, αν το είπα έτσι κακώς ακούστηκε. Οκ. Το σημείωσα, μου φάνηκε κάπως, γι' αυτό κιόλας και το επισημαίνω. Όχι, λάθος, παραδρομής. Ωραία. Πάντως το ζητούμενο είναι ότι σε αυτή τη συγκυβέρνηση θα πρέπει να συμμετάσχουν όλα τα κόμματα από όλους τους πολιτικούς χώρους και να συνδιαμορφώσουν ως προς την επίλυση προβλημάτων. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Δεν έχουμε αποφασίσει και δεν εντέλω εγώ να σου πω αν θα συμμετέχουμε ή όχι. Γιατί δεν μπορώ να σου πω αυτό? Γιατί στη 1:30 ο Γιώργος Καρατζαφέρης θα πάει στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μάλιστα. Εμείς δεν είμαστε ένα κόμμα ούτε που βιαζόμαστε, ούτε που προκαταλαμβάνουμε τις θέσεις μας. Εμείς θα ακούσουμε. Έτσι, θα ακούσουμε, θα σταθμίσουμε εάν θεωρούμε ότι αυτό το οποίο συμβαίνει έχει όχι πιθανότητες επιτυχίας. Εγώ σας λέω την προσωπική μου γνώμη ειλικρινά. Το ότι ανακοινώθηκε ότι θα έχουμε εκλογές στις 19 Φεβρουαρίου είναι από την αρχή παράγον για να αποτύχει αυτή η κυβέρνηση. Αυτή η προσπάθεια. Κύριε Γεωργιάδη, ο κύριος Καρατζαφέρης ζήτησε τη συνάντηση με τον κύριο Παπούλια ή ο κύριος Παπούλιας? Προσεκλήθη. Ωραία. Οπότε αναμένουμε εξελίξεις βέβαια και νομίζω ότι θα παρακολουθούμε με ενδιαφέρον και αυτό το σημείο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω κύριε Γεωργιάδη. Καλό υπόλοιπο ημέρας. Να είστε καλά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα τελευταίο μουσικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε βέβαια σε λίγα λεπτά εδώ στο Ράδιο Γνώμη και την συχνότητα των 937. Μας ακούτε και από το διαδίκτυο στο www.gnominet.gr. Καλή σας ημέρα.